Έχω ξεχάσει εδώ και καιρό να σας πω μια πολύ μεγάλη ψυχαναλυτική αλήθεια. Νομίζετε ότι αποτυγχάνετε. Έχουμε μιλήσει πάρα πολλές φορές για την απόρριψη. Αυτό όμως το καταλαβαίνει το εγωικό σας τμήμα του εγκεφάλου. Αυτό που δεν έχετε καταλάβει και θα πρέπει να σας γεμίζει αισιοδοξία και δύναμη είναι ότι η ολοκληρωμένη σας σκέψη, συνειδητή και ασυνείδητη, οδηγεί στην εξυγίανση. Αν υπάρχουν ψήγματα αγάπης μέσα σας, αν όλο έχει φθαρεί και είστε ένας διεφθαρμένος σατανικός άνθρωπος, όχι, δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα. Οδηγήστε προς το τέλος. Το τέλος του φυσικού κόσμου όπως το ξέρουμε. Αλλά αν υπάρχουν ψήγματα αγάπης μέσα σας και απλά έχουν γίνει πάρα πολλά λάθη στην παιδική σας ηλικία και μετά συνεχίστηκαν, τα κάνατε ως ενήλικες, να ξέρετε ότι ό,τι συμβαίνει που σας φαίνεται σαν καταστροφή ή σαν τεράστια αποτυχία οδηγεί στην διάρρηξη του εγώ, στη φθορά του εγώ και στον πιο ολοκληρωμένο σας υγιή αυτό. Επειδή είναι διαδικασία φυσική, αν θέλεις μπορεί να είναι αυτό που ονομάζουμε Θεός μέσα μας. Δεν ξέρω πόσο καιρό θα χρειαστεί να πάρει για τον καθένα. Οι αντιστάσεις μας είναι τόσο δυνατές, έχουν τόσο μεγάλη δύναμη μέσα μας. Η βαρύτητα έχει γράψει και έχει χαράξει τις συνάψεις και τις συμπεριφορές μας και τους εθισμούς μας. Αλλά κάθε τι που γίνεται, δηλώστε μέσα σας ότι ακόμα και αν φαίνεται καταστροφή, ακόμα και αν φαίνεται τεράστια φθορά ή απώλεια, να ξέρετε ότι οδηγεί στην αποκάλυψη του τι πραγματικά αξίζει και στο να φύγουν όλα τα πέπλα ψέματος. Και αυτό, όσο και αν σας φαίνεται περίεργο, δεν το κάνει η μοίρα ξαφνικά. Φυσικά οι άνθρωποι αλληλοεξαρτώμεθα, οπότε μπορεί όντως κάποια push να δίνονται από άλλους ανθρώπους, είτε με τη μορφή βοήθειας, είτε με τη μορφή κακοποίησης που θα σε αναγκάσει να αφυπνιστείς. Χωρίς να σημαίνει αυτό σε καμία περίπτωση ότι την εγκρίνω, το ξεκαθαρίζω πολύ ρητά. Λοιπόν, ο εγκέφαλός σας δημιουργεί. Και κάθε φορά που συμβαίνει κάτι στραβό, αντί να βουλιάξετε σε αυτό, προσπαθήστε λίγο να βάλετε τα λόγια μου. Συνέβη γιατί οδηγεί σε κάτι εξαιρετικό που αυτή τη στιγμή δεν το γνωρίζω. Με έναν όρο. Να μην είμαι τελείως διεφθαρμένος, χωρίς ίχνος αγάπης. Μόνο σατανικός.